Καλώς ήρθατε στην Ιντερνετική διεύθυνση του ιατρείου μου. Εδώ έστησα με τη βοήθεια των προγραμματιστών μου ένα προθάλαμο ενημέρωσής σας για την αξία της ορθοδοντικής, με την ελπίδα να έχω την ευκαιρία να συζητήσω μαζί σας από κοντά για το ορθοδοντικό πρόβλημα που αντιμετωπίζετε εσείς ή το παιδί σας. Η ορθοδοντική για μένα δεν είναι απλά η ειδικότητά μου. Είναι το πάθος μου και μια μεγάλη μου αγάπη. Ας σας συστηθώ λοιπόν. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Σουηδία. Η μητέρα μου Σουηδέσα και ο πατέρας μου Έλληνας. Επέστρεψα στην Ελλάδα για τις οδοντιατρικές μου σπουδές στο Πανεπιστήμιο των Αθηνών και στη συνέχεια πήρα την ειδικότητά μου στην ορθοδοντική στο Πανεπιστήμιο του Jönköping της Σουηδίας. Λάτρης της Ελλάδας, αποφάσισα να εγκατασταθώ στο Άργος, όπου ζω με τη γυναίκα μου και τις τρεις μας κόρες. Εδώ λειτουργώ και το ιατρείο μου από το 1996. Έχω αιμονή με την αισθητική τελειότητα και γι' αυτό για μένα ο κάθε ασθενής είναι ένα προσωπικό στοίχημα. Επιδιώκω να του χαρίσω το ομορφότερο χαμόγελο στο συντομότερο χρονικό διάστημα, με άριστη ποιότητα υλικών και το χαμηλότερο δυνατό κόστος. Σέβομαι τον κάθε ασθενή μου και τον ενημερώνω για τις επιλογές του με τρόπο ειλικρινή και έτοιμο. Θα χαρώ να τα πούμε από κοντά.